Είναι κάτι το οποίο άξιζε στην ομάδα αυτή να βρίσκει στο τελικό. Τα κεφάλια κάτω και προχωράμε. Πρόκειται από τον Παλαιόνιο να φέρει και στην Ασμενή. Νομίζω ήταν ένα καλό πλεονέκτημα να έρθουμε στο δεύτερο παιχνίδι στην έδρα μας για να παίξουμε σε αυτό το παιχνίδι. Και ναι, όντως υπήρχε ένα μεγάλο προβάδισμα. Αλλά δεν κρίθηκε στο πρώτο παιχνίδι. Μπορώ να πω ότι υπήρχε μια χαλαρότητα και από την πλευρά μας. Προσπαθήσαμε να κάνουμε διαχείριση του παιχνιδιού, αλλά μόλις πήραμε ξανά, ανεβάσαμε τις μηχανές, βάλαμε τα δύο γκολ και έτσι ευτυχήσαμε να κερδίσουμε. Είστε ήδη στο τελικό επιλογή, αντιπάλου υπάρχει αυτό το αυριανό ζευγάρι. Έχω δηλώσει ότι θέλω να είναι η ΑΕΚ, γιατί θέλουμε να αποδείξουμε ποιος είναι ο καλύτερος. Αν είναι η ΑΕΚ, όπως είπε λίγο νωρίτερα, πώς θα γίνει στην έδρα της στο ΑΕΚ. Παρουσία, ωστόσο, πειράζουμε και το βήμα. Είναι επιπληρωτή με πρώτη. Σίγουρα είναι όμορφο να παίζουν οι ομάδες με τον κόσμο τους. Θα είναι κάτι πολύ έντονο. Είναι πολύ κρίμα να παίζουμε κι εμείς εδώ στην έδρα μας χωρίς κόσμο. Δεν το θέλει κανείς παίχτης αυτό. Είτε είναι παίχτης αυτής της ομάδας, είτε είναι αντίπαλος. Και θα θέλουμε να γίνει ένας πολύ καλός τελικός και να βγει η καλύτερη ομάδα μέσα από τον αγωνιστικό χώρο. Γιατί επιμένει ο Σωστής, ναι. Γιατί έχουμε δει και έχουμε ακούσει πάρα πολλά τον τελευταίο καιρό. Είναι μια ευκαιρία να αποδείξουμε κι εμείς από την πλευρά μας το ποιος είναι καλύτερος. Κοιτάξτε, το τελευταίο παιχνίδι με την ΑΕΚ, όπως είδατε και εσείς, δεν τελείωσε έτσι όπως το περιμέναμε, δεν τελείωσε αγωνιστικά και θέλουμε να πάρουμε μια αγωνιστική νίκη με την ΑΕΚ φέτος για να αποδείξουμε ότι και εμείς θέλουμε ότι είμαστε καλύτερη ομάδα. Ναι, σίγουρα είναι επιπλέον κίνητρο. Ορίστε. Προχωράμε μπροστά, κοιτάμε μόνο μπροστά. Θέλουμε να... όλα αυτά θέλουμε να μας κάνουν καλύτερους, δεν θέλουμε να μείνουμε πίσω. Είναι γεγονότα βέβαια που δεν είναι ευχάριστα, αλλά όντως πρέπει να μας πεισμούν και να μας κάνουν καλύτερους.